Γεια σας, Technologies.gr. Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς θα εγκαταστήσουμε σε ένα λάπτοπ μια RAM. Εγώ έχω μια RAM 2 GB και στο λάπτοπ μου έχω άλλα 2. Αρχικά πρέπει να το απενεργοποιήσουμε για την ασφάλειά μας. Τον απενεργοποιούμε. Ωραία. Τώρα, από την πίσω μεριά του λάπτοπ έχει ένα μέρος εδώ πέρα που έχει κάτι βιδαλάκια. Αυτά ξεβιδώσουμε ένα-ένα. Ωραία, τώρα που το ξεβιδώσαμε, βλέπουμε εδώ πέρα πρέπει να έχει μια υποδοχή για να βάλει στη RAM. Συνήθως παίρνουν 2 τα λάπτοπ. Τώρα προσεκτικά θα πρέπει να τη βάλουμε μέσα. Προσεκτικά. Προσεκτικά και τη βάλαμε. Ωραία. Τώρα θα ξανακλείσουμε το καπάκι. Ωραία παιδιά, τώρα το ξαναβιδώσαμε και τώρα που έχουμε βάλει τη RAM θα ανοίξουμε τον υπολογιστή. Την πρώτη φορά που θα ανοίξει τον υπολογιστή μπορεί να αργήσει λίγο λόγω της εγκατάστασης της καινούργιας RAM. Αν μην ανησυχείτε, δεν θα είναι κανένα θέμα. Τώρα ανοίγει. Και τώρα όπως βλέπετε ο υπολογιστής μου είναι πιο γρήγορος και για να σιγουρευτούμε βλέπουμε εδώ πέρα ότι λέει και 4 GB ενώ πριν έλεγε 2. Δεν είναι δύσκολο πράγμα, μπορείτε επίσης να το χρησιμοποιήσετε αυτό άμα έχετε αγοράσει καμιά RAM έτσι DDR2 ή DDR3 των 4 και η RAM αφαιρείται με τον ακριβώς ίδιο τρόπο. Αυτό είναι το βίντεο μας, ερωτήσεις, σχόλια, γεια σας.